με συμβολικό αποκλεισμό δρόμων, ακόμα και συμμετοχή στην παρέλαση της 25ης Μαρτίου με μαύρες σημαίες και πανό, σχεδιάζουν να κλιμακώσουν τις κινητοποιήσεις τους οι μαθητές των σχολείων της Βόρειας Ηλίας, όπου βρίσκονται για αρκετές μέρες σε αποχή από τα μαθήματά τους, αντιδρώντας την απόφαση του Υπουργείου Παιδείας για την κατάργηση των σχολείων τους. Γονείς και μαθητές του Λυκείου Νεοχωρίου στο Δήμο Ανδραβίδας Κυλλίνης, όπου για 6η ημέρα συνεχίζουν τις κινητοποιήσεις, απευθύνουν έκκληση στον Περιφερειάρχη Δυτικής Ελλάδος Απόστολο Κατσιφάρα να στηρίξει το αίτημά τους για την μη κατάργηση του σχολείου και να δοθεί παράταση στην λειτουργία του, προκειμένου με τις κατάλληλες υποδομές και συνθήκες να αναβαθμιστεί και να υποδεχθεί νέους μαθητές. Και αυτό που ζητάμε από τον κύριο Περιφερειάρχη και από όλους τους βουλευτές είναι να επικοινωνήσουν μαζί μας και να έρθουν να μας συμπαρασταθούν και να μας στηρίξουν στον αγώνα που κάνουμε. Το σχολείο μας πρέπει να μείνει εδώ και δεν πρέπει να πάει πουθενά. Προσπαθούμε να έρθουμε σε επαφή με κάποιον, με τον Περιφερειάρχη ή με κάποιον άλλον, τέλος πάντων, να μπορέσουμε να εξοικονομήσουμε μια παράταση χρόνου για το σχολείο μας, να μείνει εδώ πέρα, να μπορέσουμε κι εμείς να κάνουμε μια υποδομή για να μπορέσουμε να υποδεχτούμε μαθητές οι οποίοι διαφεύγουν να έρθουν εδώ πέρα στο γυμνάσιο Λύκειο και στα δημοτικά του Νεοχωρίου και προσπαθούμε να πάρουμε μια παράταση χρόνου που διεκδικούμε τώρα. Αν και το καταφέρουμε αυτό, αλλά δεν μπορούμε να έρθουμε σε επαφή με τον κύριο Περιφερειάρχη. Αν το καταφέρουμε, ίσως μας ακούει, μπορεί να με επικοινωνήσει μαζί μας, να σκύψει απάνω το πρόβλημά μας, να μας βοηθήσει τέλος πάντων. Στο πλευρό των μαθητών βρίσκονται οι γονείς και οι φορείς της τοπικής κοινότητας, οι οποίοι αγωνιούν μεν για το αύριο των παιδιών τους, ωστόσο υποστηρίζουν θερμά το αίτημα για την συνέχιση της λειτουργίας του σχολείου. Οι καταλήψεις συνεχίζονται. Αύριο θα κλείσουμε το δρόμο συμβολικά, δεν ξέρω για πόση ώρα, καμιά ώρα, δύο. Ο Δήμαρχος έχει κάνει κινήσεις και περιμένει απάντηση από τον Υπουργό. Και το ηλικιακές τάξεις μας ανήκουν στο Νεοχώρι. Και δεν μπορούμε να παίρνουμε απόφαση χωρίς να έρθουν να δουν το σχολείο και να δουν πώς είναι εδώ κτλ. Και να παίρνουμε απόφαση από τα γραφεία και να λένε το κλείνουμε και πάει και τελείωσε. Και είμαστε αποφασισμένοι να φτάσουμε στα άκρα και να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Όχι, δεν θα σταματάμε ούτε αυτή τη βδομάδα και βλέπουμε για την επόμενη. Και είμαστε αποφασισμένοι να κάνουμε μέχρι και απεργία πείνας. Δεν γίνεται να μας βλέπουν για παιδιά με δικαιώματα. Ο στόχος μας βασικά κυρίως είναι να καταφέρουμε να πάρουμε μια παράταση 2 με 3 χρόνια, έτσι ώστε να καταφέρουμε να αναβαθμιστεί το σχολείο μας, έτσι ώστε να γίνει ένα ενιαίο λύκειο πλέον. Και ότι το σχολείο μας από γενικό λύκειο, από λυκειακές τάξεις που είναι τώρα, να το κάνουμε γενικό λύκειο και να έρθουν και τα παιδιά της, και να έρθουν και άλλα παιδιά εδώ πέρα. Οι μαθητές του Λυκείου Νεοχωρίου, σε συνεννόηση με το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων, σκέφτονται να προχωρήσουν το πρωί της Τετάρτης σε συμβολικό αποκλεισμό του δρόμου Νεοχωρίου Κυλλίνης, ενώ έχουν ήδη αποφασίσει την ημέρα της Εθνικής Επετείου να παρελάσουν με μαύρες σημαίες και πανό σε ένδειξη διαμαρτυρίας για το κλείσιμο του σχολείου τους. Θα γίνει κανονικά. Μόνο είχαμε κάποιες ιδέες από κάποιους μαθητές να παρελάσουμε μαζί με μαύρες σημαίες. Και ένα πανό που να εκδηλώνει κάποια αιτήματα που θέλουμε να δει ο κόσμος. Η Δημοτική Αρχή Ανδραβίδας Κυλλίνης και το Δημοτικό Συμβούλιο με ομόφωνη απόφασή τους στηρίζουν το αίτημα των μαθητών για παραμονή του σχολείου. Ο Δήμαρχος Δημήτρης Αρβανίτης, μιλώντας για το θέμα, τόνισε ότι αν εφαρμοστεί η απόφαση για την μετακίνηση των μαθητών, θα επιφέρει πρόσθετα προβλήματα στην καθημερινότητά τους, στην εκπαιδευτική διαδικασία αλλά και στον οικογενειακό προϋπολογισμό. Συμπαριστάμε στους γονείς, συμπαρίσταμε στους κηδεμόνες, συμπαρίσταμε στους μαθητές. Είναι άτομα, όπως τα γνώρισα, με ήθος ευγένεια, με επιτυχίες στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Έχουν ένα περιβάλλον που είναι εξαιρετικό, από κτηριακή υποδομή και οποιαδήποτε άλλο αρμόζει στην εκπαιδευτική κοινότητα. Αυτά δεν είναι λόγια που τα διαπίστωσα εγώ, που τα λέω γιατί τα διαπίστωσα μόνον εγώ. Τα έχει διαπιστώσει και η πανεπιστημιακή κοινότητα και τα έχει εκφράσει και εγγράφως προς το Υπουργείο Παιδείας. Κλειστό για τρίτη ημέρα παραμένει και το Γυμνάσιο Καβασίλων στο Δήμο Πηνιού, με τους μαθητές να δείχνουν αποφασισμένοι να συνεχίσουν τις κινητοποιήσεις με διάφορες μορφές δράσεων για να ακουστούν, όπως λένε, από τους λαμβάνοντες τις αποφάσεις. Έχουμε πάει ήδη στη Διευθύντρια της Δευτεροβάθμιας μας Εκπαίδευσης στον Πύργο. Συζητήσαμε κάποια πράγματα. Τώρα από εδώ και πέρα έχουμε ένα σχέδιο το οποίο θα πρέπει να τηρήσουμε. Και ακούγονται πολλές φήμες, τι θα γίνει για το σχολείο, εθνική οδό, θα κλείσουν την εθνική οδό, διάφορα πράγματα. Αλλά εμείς συνεχίζουμε το σχέδιο αυτό που έχουμε ορίσει μέχρι το τέλος. Ναι, πολύ άδικο, γιατί υπάρχουν και άλλα παιδιά, και όχι μόνο από την 6η και από το δημοτικό, που θα θέλουν να συνεχίσουν.
Η παρέλαση της 25ης Μαρτίου απασχόλησε τη μαθητική κοινότητα του Γυμνασίου Καβασίλων και σε συνεννόηση με το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων αποφασίστηκε να απέχουν και να μην παρελάσουν σε ένδειξη διαμαρτυρίας. Εντάξει, είναι λίγο παρατραβηγμένο για την παρέλαση επειδή δεν έχει σχέση με το σχολείο. Αλλά κάπως θα μπορούν και οι άνθρωποι να διαμαρτυρηθούν, δηλαδή να δείξουν και αυτοί ότι κάτι κάνουν το χωριό. Αν και δεν συμφωνώ απόλυτα με αυτήν την απόφαση, πιστεύω ότι εκεί θα καταλήξουμε.